Καλώς ήρθατε λοιπόν στον πρώτο αγώνα της τρίτης σεζόν στο πρωτάθλημα του VGL. Είμαστε του Bahrain, Grand Prix Bahrain. Θα δείτε μερικά στιγμιότυπα από την κάμερα του Λουκά Παπά με τη Williams. Και εδώ βλέπουμε κατευθείαν τα αποτελέσματα του qualifying. Πρώτος και pole position για τον Νίκο Μανουήλ με τη Force India. Καλό ξεκίνημα από τον νέο οδηγό του πρωταθλήματός μας. Και πάμε κατευθείαν στην εκκίνηση του αγώνα. Προσπερνάω το Formation Lap. Ξεκινάω από την 8η θέση με super short κόμμα εγώ. Και το σχέδιο ήταν να πάω να κάνω pit stop στον 8ο στον 1ο γύρο και να βάλω medium. Ένα pit stop, άλλο που δεν μ' άφηνε να το βάλω εδώ πέρα. Ότι και καλά δεν έβγαινε. Και τέλος πάντων, super soft medium ήταν το πλάνο μου για τον αγώνα. Έχουμε λοιπόν την εκκίνηση, 5 κόκκινα φώτα. Και πάμε. And it is lights out and away we go. Σχετικά καλή κίνηση για μένα, όμως δεν έχω που να πάω. Φρενάρω νωρίς και όσο πιο πολύ μπορώ. Φρενάρω όμως και πάλι, έστω και λίγο βρίσκω εδώ με τον Μιχάλη και χάνω. Κοκκινίζει μισή μορτομία, ο Μιχάλης βγαίνει έξω εδώ μόνος του. Από ό,τι μου είπε και ο ίδιος αργότερα. Ζημιά λοιπόν για τη Williams, διπλή εδώ στην εκκίνηση. Μεγαλύτερη για τον Μιχάλη. Εδώ πάω να πετυχθώ στον Ηλία, όμως δεν έχω το pace για να περάσω για την στροφή. Εδώ αποφασίζω να μείνω πίσω τον Ηλία, δεν θέλω να κάνω μάχη σε αυτήν εδώ τη στροφή τη συγκεκριμένη. Δεν είναι για μάχη εδώ πέρα. Δεν υπήρχε χώρος. Εδώ έκανα ένα μικρό λάθος, όμως μένω μπροστά από τον Γιώργ. Περνάω το Σπύρο, ο οποίος είχε έξοδο. Όμως μου βγάζει legal overtake. Λόγω και την Σιμεών, μου την έδωσε πολύ εκείνη τη στιγμή. Όμως δεν θέλω να πάρω ποινή και έτσι μάλλον φρενάρω λίγο παραπάνω στην ευθεία για να περάσει ο Σπύρος. Πίσω μου συνεχίζει να είναι ο Γιώργ, ο Σπύρος μπροστά μου. Και ακριβώς εδώ συνειδητοποιώ ότι η ζημιά στην ανατομία θα μου κοστίσει χρόνο, καθώς είναι στροφή που κανονικά την παίρνω χωρίς να αφήσω τον γκάζι, ενώ εδώ πέρα δεν μπόρεσα χωρίς να αφήσω τον γκάζι. Πίσω μου λοιπόν είναι ο Γιώργ τώρα, γι' αυτό και μείνω εδώ πέρα, σε αυτή τη κάμερα. Δεν θα επιτεθεί εδώ πέρα, ξέρω ότι έρχεται μια μεγάλη ευθεία μπροστά. Πρώτος λοιπόν ο Βιν Μπλάνκ, ο Νίκος Εμμανουήλ. Ο Γιώργο εδώ πέρα έχει το slipstream, εγώ θα κρατήσω την εσωτερική για να αμυνθώ. Όμως φέρνα λίγο νωρίτερα από ό,τι ήθελα ή λίγο παραπάνω και έτσι ο Γιώργο πήρε καλύτερη θέση. Και εγώ δεν προσπάθησα να τον κρατήσω, να τον κλείσω. Εδώ ξαναπερνάω, αλλά φυσικά πέρασε εκτός πίστας και τον αφήνω να ξαναπεράσει εδώ χωρίς αντίσταση. Φέρνα λίγο αργά εδώ ο Γιώργο και έχασε τη γραμμή του. Προσπάθησα να το εκμεταλλευτώ, όμως δεν είχα καλή έξοδο κι εγώ. Και ξανά εδώ πέρα δεν θέλω να έχω μάχη σε αυτή τη στροφή και κάνω pullback για να μην βρούμε. Παίρνω την εσωτερική σε αυτή τη στροφή όμως εδώ πέρα και παίρνω τη θέση μου πίσω, έστω και προσωρινά. Όμως κάνω νέο λάθος σε αυτήν εδώ τη στροφή, ξανά εκτός πίστας, αρκετά λάθη στις πρώτες στροφές από μένα. Ξαναπερνάω εδώ, αλλά φυσικά είναι ξανά εκτός πίστας η προσπέραση. Και στο τέλος ευθείας δεν κράτησα το Γιώργο πίσω μου, τον άφησα να φύγει χωρίς αντίσταση. Και έχω πλέον πίσω μου τον Ορέστη, την άλλη Ρενό. Για δύο γύρους θα με κυνηγήσει ο Ορέστης και θα πάω λοιπόν στο τέταρτο γύρο. Και θα έρθει εδώ η πρώτη μας επαφή, να το πω έτσι. Και πολύ άργησε τώρα που το λέμε. Δεν ήξερα ότι είναι τόσο κοντά μου ο Ορέστης. Βλέπω το βελάκι όμως δεν δίνω σημασία. Κρατάω τη γραμμή μου και βλέπω τελευταία στιγμή τον Ορέστη να είναι εκεί που ήθελα, τέλος πάντων. Δεν νομίζω ότι έφυγε κανείς. Εγώ ίσως να έπρεπε να δώσω λίγο σημασία στο βελάκι παραπάνω και να κοιτάξω και πίσω. Ίσως ο Racing έπρεπε να περιμένει λίγο και να μην επιτεθεί εκεί πέρα. Τέλος πάντων, το Racing είναι για μένα. Και συνεχίζουμε λοιπόν. Τέλος τέταρτο γύρο, αρχή πέμπτο γύρο. Μάλλον τέλος πέμπτο γύρο και αρχή έκτο γύρο, για να το πούμε και πιο σωστά. Ευθεία κίνηση στιματισμού, ο Racing μου επιτίθεται. Εγώ κρατάω την εσωτερική και μένω μπροστά του λοιπόν σε αυτό το γύρο. Παίρνω και την πρώτη μου ποινή εδώ πέρα και μοναδική μου δηλαδή μέχρι το τέλος του αγώνα. Επόμενος γύρος, ξανά ευθεία κίνηση θεματισμού.
Πίσω μου ξανά ο Ρέστης έχει DRS και slipstream. Εγώ κρατάω την εσωτερική για άλλη μια φορά. Όμως αυτή τη φορά έχει πιο πολύ ταχύτητα ο Ρέστης. Δεν ήθελα να το κλείσω, όπως και με το γιο δηλαδή, έκανα άκρη εδώ πέρα. Και από δικό μου λάθος πήγα να φέρω το μονοθέσιο μου πίσω από το Ρέστη. Όμως βρήκα τη ρόδα του, έσπασε ένα κομμάτι της ορατομής μου, το πάτησα εγώ και μετά έσκασε η ρόδα μου, έπαθα puncture στο πίσω αριστερό. Και απολαύστε τώρα το γύρο επιστροφής μου στα πι, το οποίο ήταν hilarious και θα το έτσι. Here you go, way too fast. Don't slow down, you're gonna crash. You should watch your stay here. Don't look out, you're gonna break your neck. So shut your mouth, 'cause I'm not listening anyhow. I've had enough for you. Enough to last a lifetime through. So what do you want from me? Got no words of sympathy. And if I go around with you, you know that I'll get messed up too with you. Μπαίνω λοιπόν να βάλω τα medium λάστιχα για να καλύψουν ένα μεγάλο μέρος του αγώνα και να πάω στους τελευταίους γύρους, να κάνω ταχύτερους γύρους με νέα super soft. Ο αγώνας μου έχει τελειώσει ουσιαστικά. Όλοι μου έχουν ρίξει γύρω, όλοι με τόση ώρα που έκανα για να γυρίσω στα beat. Και το μόνο που κυνηγάω είναι να περάσω κάποιον που θα έχει εγκαταλείψει. Και εδώ εγκαταλείπει ο Μιχάλης. Και η Williams πλέον είναι στο καναβάτσο, παίζει αμένα για την Williams. Ο Μιχάλης εκτός αγώνα, εγώ εκτός βαθμού σίγουρα. Προσπερνάω εντελώς το Steam με τα medium. Και είμαι στον 21ο γύρο για να βάλω super soft και να πάω για ταχύτερο γύρο. Και ξεκινάω κατευθείαν τον ταχύτερο γύρο, τον γρήγορο γύρο, το ταχύτερο γύρο του αγώνα δηλαδή, και θα τον αφήσω να το δείτε ολόκληρα. Tak, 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 yeah!
Grazie ragazzi, qui a casa loro. Και φτάνω λοιπόν στο τερματισμό του αγώνα. 16η θέση για μένα στο πρώτο αγώνα του πρωταθλήματος του Μπαχρέιν. Σίγουρα τα πράγματα δεν πήγαν όπως θα ήθελα. Νικητής ο Νίκος με Force India, δεύτερος ο Stan πάλι με Force India και τρίτος ο Γιώργος με Renault. Συγχαρητήρια και στους τρεις. Εδώ τα αποτελέσματα.